Φίλοι και φίλες, είμαστε μαζί στην εκπομπή, στην αιχμή του δόρατος με τον Άρη Λαμπρόπουλο. Αυτή η εκπομπή, η σημερινή, είναι μια επαιτειακή εκπομπή. Αυτές τις μέρες απεβίωσε σε ηλικία 94 ετών ένας μεγάλος Έλληνας επιστήμονας που με παραδειγματική γενναιότητα και πιστικό επιστημονικό λόγο αγωνίστηκε με όλες του τις δυνάμεις για αυτά που πίστευε και οι μακροχρόνιες έρευνές του στην Ελλάδα και τον Καναδά τον είχαν οδηγήσει. Δύο ήταν τα κεντρικά θέματα που τον απασχόλησαν τον αείμνηστο Αντώνη Φόσκολο. Πρώτον, ο μύθος της ανθρωπογενούς κλιματικής αλλαγής και δεύτερον, ο τεράστιος ορυκτός πλούτος της Ελλάδος σε υδρογονάνθρακες. Να σημειώσουμε ότι το οικονομικό συμφέρον δεν έπαιζε κανέναν ρόλο στις επιστημονικές απόψεις που είχε διαμορφώσει ο κύριος Φόσκολος. Κατά τη γνώμη μας είναι αυτονόητο αυτό, γιατί αλλιώς ένας σχεδόν αιωνόβιος άνθρωπος με αξιοζήλευτη διανοητική ικανότητα ακόμα και σε σύγκριση με ανθρώπους που έχουν τα μισά του χρόνια να επιζητά οικονομικά ανταλλάγματα, να τα κάνει τι δηλαδή, και ακαδημαϊκή αναγνώριση που την είχε με το παραπάνω στο μακρό βίο του, όπως εκατοντάδες ή και χιλιάδες συνάδελφοί του που ενδεχομένως γοητεύονται από τα 200-3 εκατομμύρια δολάρια που πολλοί υπολογίζουν ότι θα επενδυθούν στην πράσινη ενέργεια για να μας σώσουν από την ανθρωπογενή κλιματική αλλαγή. Τη στιγμή μάλιστα που η επιστημονική προσφορά και αξία του κυρίου Φόσκολου ήταν διεθνώς αναγνωρισμένη. Ο κύριος Φόσκολος απέδειξε ότι οι πάμπολες κλιματικές μεταβολές που έλαβαν χώρα στη Γη για χιλιάδες χρόνια οφείλονταν σε άλλους παράγοντες και όχι στη δραστηριότητα του ανθρώπου και κυρίως τη βιομηχανική παραγωγή που ενοχοποιείται για την αύξηση του διοξιδίου του άνθρακα που με τη σειρά της δήθεν παράγει την κλιματική αλλαγή. Αφού η βιομηχανική δραστηριότητα ουσιαστικά υπάρχει μόνο λίγες εκατοντάδες χρόνια στον πλανήτη μας, πώς είναι δυνατόν να ευθύνεται για τις πάμπολες κλιματικές αλλαγές που έχει υποστεί αυτός ο πλανήτης και μάλιστα πολλές από αυτές, από όσο γνωρίζουμε, πολύ δρυμύτερες από αυτές που ενδεχομένως βιώνει ο πλανήτης τα τελευταία χρόνια. Κατά τον κύριο Φόσκολο είναι οι ηλιακές εκρήξεις που ευθύνονται για τις αυξομοιώσεις του διοξιδίου του άνθρακα. Σε έναν πλανήτη υποψιασμένο τουλάχιστον σε πολλούς ανθρώπους για τις τεράστιες απάτες σε βάρος των λαών, εύκολα μπορεί να δεχθεί κανείς ότι η όποια κλιματική αλλαγή είναι μια χρυσή ευκαιρία μέσω του φόβου και της τρομοκράτησης των ανθρώπων και για ασύλληπτη κερδοφορία που υπόσχεται για την ασύλληπτη κερδοφορία που υπόσχεται η πράσινη ενέργεια. Να σημειώσουμε και να υπογραμμίσουμε ότι βεβαίως υπάρχει μόλις του περιβάλλοντος τεράστια και ανεπίτρεπτη και καταστροφική, αλλά όχι σε σχέση με την κλιματική αλλαγή. Άλλο μόλιση, άλλο κλιματική αλλαγή. Γιατί η κλιματική αλλαγή απαιτεί πράσινη ενέργεια, στην οποία θα επενδυθούν 3 εκατομμύρια δολάρια κλεμμένα από τον ιδρώτα και τον μόχθο εκατομμυρίων ανθρώπων. Ένας άλλος μύθος που ανασκεύασε ο κύριος Φόσκολος με απόλυτα πιστικά, κατά τη γνώμη μας, στοιχεία, τα οποία γίνονται δεκτά και από πολλούς συναδέλφους του Έλληνες και ξένους, είναι ότι η Ελλάδα είναι μια πολύ πλούσια χώρα σε υδρογονάνθρακες, πετρέλαιο και φυσικό αέριο, με την άντληση και διάθεση του οποίου η Ελλάδα θα μπορούσε να είναι η Νορβηγία της Μεσογείου, εάν βέβαια αυτοί που ελέγχουν τις τύχες της χώρας, Έλληνες και ξένοι προστάτες, θα το επέτρεπαν. Και αν βεβαίως εκείνος που θα διαχειριζόταν αυτά τα κεφάλαια από τις εξορίξεις
θα ήταν ο ελληνικός λαός και όχι εκείνοι που μονίμως εποφελούνται εις βάρος αυτού του λαού. Και ο νοών νοήτο. Μέχρι πολύ πρόσφατα ο κύριος Φόσκολος αγωνιζόταν χωρίς καμία ιδιοτέλεια για την ευημερία της χώρας και του λαού της. Τον άκουγα μέχρι και τον περασμένο μήνα να επαναλαμβάνει με την ίδια ενεργητικότητα, πιστικότητα και αγνότητα, θα έλεγε κανείς, όλα αυτά τα επιχειρήματα που είχε εκφράσει για τα παραπάνω θέματα σε συνέντευξη που είχε παραχωρήσει στην κυρία Ευγενία Στρατηγάκη και σε μένα σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Αφού τον ευχαριστήσουμε από την καρδιά μας για όσα πρόσφερε στην επιστήμη, στη χώρα και στο λαό της, αλλά και στην ανθρωπότητα, και δεν είναι υπερβολή αυτό, αφού πιθανότατα η ανθρωπογενής κλιματική αλλαγή είναι άλλη μια απάτη σε βάρος της ανθρωπότητας και υπέρ των δυναστών της, ας ακούσουμε τη συνέντευξη που μας είχε παραχωρήσει και στην οποία αναλυτικά, ξαναλέω, ακούστε τη με προσοχή. Νομίζω ότι θα πείσει και εσάς. Ας συντομεύω εγώ, γιατί η σημασία έχει να ακούσουμε τον κύριο Φόσκολο. Κύριε Φόσκολο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας και δώστε μας τα φώτα σας να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Υπάρχει καταρχάς σχέση μεταξύ πανδημίας και ενεργειακής ένδυας? Κοιτάξτε, παλιά το 1645 μέχρι το 1815 υπήρχε από το πράγμα. Είχαμε την βουβενική πανόλη στην Ευρώπη, εντάξει, με την πτώση της θερμοκρασίας. Βεβαίως δεν υπήρχε τότε ενέργεια και κατά τους πράσινους η καταστροφή του πλανήτη δεν ήταν εκείνη η περίοδος, αλλά η περίοδος μετά που άρχισε η αξιοποίηση του λιθάνθρακα. Γιατί το θεωρούν αυτό ως... διότι λένε ότι το διοξείδιο του άνθρακα στην ατμόσφαιρα ήταν 280 ppm. Ήταν 280 ppm διότι ήταν κρύο. Ανάλογα η θερμοκρασία της θάλασσας είναι αυτή που καθορίζει τις ποσότητες του διοξειδίου του άνθρακος στην ατμόσφαιρα. Σε τι ποσοστό, κύριε καθηγητά? Είστε? Σε τι ποσοστό? Θέλω να πω, η ανθρώπινη δραστηριότητα πόσο συμμετέχει? Δεν ξέρω αν σας έστειλα ορισμένες εικόνες. Αυτή τη στιγμή σας εξηγήσω πού γίνεται η απάτη. Η καύση των υδρογών ανθράκων εκλείει, η καύση εκλείει 38 δισεκατομμύρια. Οι υπόλοιπες πηγές με βάση τα στοιχεία τα αμερικάνικα της ΝΟΑ είναι η Αμερικανική Υπηρεσία του Υπουργείου Εσωτερικών. Υπάρχουν και άλλα 60 δισεκατομμύρια που εκλείονται από τη θάλασσα, από τις πυρκαγιές, από τα ηφαίστεια, από την καύση, από τις φωτιές. Τι κάνουν λοιπόν αυτοί? Λένε στον κόσμο ότι από αυτά τα 38 δισεκατομμύρια μένουν μόνο 2 δισεκατομμύρια στην ατμόσφαιρα. Το υπόλοιπο βεβαίως επανέρχεται η μορφή ενόξινης βροχής, την οποία δαιμονοποιήσαμε, ενώ είναι δώρο Θεού η όξινη βροχή, θα σας εξηγήσω μετά. Σας έχω ακούσει να το λέτε. Όπως και το διοξείδιο του άνθρακος είναι δώρο Θεού. Το κάναμε σαρήν εμείς, ότι είναι το κύριο του πρόγραμμα. Λοιπόν, χωρίς διοξείδιο του άνθρακος δεν έχουμε φωτοσύνθεση. Δεν θα μπορούμε να ζάμε. Αυτή το βγάλω ότι είναι διάολος. Γιατί δεν είναι αυτό. Αλλά και η αύξηση του είναι απειρολάγιστη. Μιλάμε για 60 δισεκατομμυριωστά. Η αλλαγή στη σύνθεση της ατμόσφαιρας είναι απειρολάγιστη. Η ομάδα η δική μας, και τώρα έχει βγει πλέον επίσημα, βγαίνουν εργασίες, λέμε ότι η αλλαγή της θερμοκρασίας στη γη οφείλεται στον ήλιο. Το οποίο είναι λογικό. Το βράδυ πέφτει κρύο, το μεσημέρι ανεβαίνει η θερμοκρασία. Λοιπόν, αφήνουμε όμως αυτό το πράγμα, να δούμε γιατί αυτό το πράγμα. Το όλο θέμα έχει βγει μια ερευνητική πριν 2 χρόνια, μια καθηγήτρια Ζάρκοβα, η οποία είναι στο αστεροσκοπείο της Αγγλίας.
και δείχνει ότι το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο του ηλίου επηρεάζει τις αυξομοιώσεις της θερμοκρασίας της Γης. Και εξηγεί από το 2000 π.Χ. μέχρι σήμερα όλες τις αυξομοιώσεις. Είναι τρομακτική εργασία, είναι πολύ μεγάλη. Έχει δημοσιευθεί στο περιοδικό Nature. Μάλιστα. Λοιπόν, και με βάση τις προβλέψεις της, οι οποίες φαίνεται ότι πέφτουν μέσα, από εφέτος και για τα επόμενα 33 χρόνια είναι τρεις αλλαγές των ηλεκτρομαγνητικών πεδίων του ηλίου, που τα λέμε Wolf-Kleisberg, θα έχουμε ψύχος, που σημαίνει η θερμοκρασία της Γης θα πέσει, οι ανεμογεννήτριες δεν θα δουλεύουν και θα χρειαστούμε περισσότερη ενέργεια, την οποία εμείς αναγκαστικά θα πρέπει να την πάρουμε από τους υδρογονάνθρακες. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, αυτές οι εργασίες των επιστημόνων, κυρίως διευθυντών των αστεροσκοπίων, ξέρετε τι μου έκανε εντύπωση, μαζεύονται στο Ταβούτ και κάνουν συνέδρια. Και κανένας από αυτούς τους σύνεδρους δεν πάει να δει το αστεροσκοπείο Ταβούτ, που έχει πάνω από 110 χρόνια υπηρεσία, να τους εξηγήσει πώς γίνεται η κλιματική αλλαγή. Κανένας από τους συνέδρους δεν πάει. Τώρα έχουμε το καινούριο συνέδριο που θα γίνει στη Λασκόβη και οι μεγάλοι επιστήμονες που θα πάνε είναι η βασίλισσα της Αγγλίας η Ελισάβετ με το γιο της τον Κάρολο, οι οποίοι είναι και επίσης οι αρχηγοί της Αγγλικανικής Εκκλησίας. Ο δεύτερος μεγάλος είναι ο Πάπας της Ρώμης και ο τρίτος είναι ο Βαρθολομαίος από την Κωνσταντινούπολη. Μάλιστα. Ερωτώ, τι σχέση έχουν αυτοί οι άνθρωποι με τη φυσική της ατμόσφαιρας? Λοιπόν, τέλος πάντων, οι υπόλοιποι είναι αυτοί οι οποίοι αποκομίζουν κέρδη από την, την εμπορία του διοξιδίου του άνθρακος. Από το χρηματιστήριο των ρήπων, θέλετε να πείτε? Από το χρηματιστήριο, μα αυτοί όλοι τα κάνανε, εντάξει. Αυτοί τα φτιάξανε, αυτοί τα στήσανε. Ναι, το χρηματιστήριο των ρήπων φτιάξανε και βάζουν χρήματα. Έτσι. Και βεβαίως είναι και οι κατασκευαστές των ανεμογεννητριών. Αλλά η πραγματικότητα είναι μία. Αυτά όλα δεν μπορούν να επηρεάσουν την επερχόμενη κλιματική αλλαγή. Θα πέσει η θερμοκρασία κατά 2 βαθμούς, θα παγώσουν οι λίμνες στα νερά, θα γίνει της κακομοίρας, θα έχουμε προβλήματα με τη σύντηση, θα καταστραφούν οι καλλιέργειες, οι οποίες ήδη καταστράφηκαν από πέρσι, και προσβλέπω ότι πολλοί βόρειοι θα κατέβουν σε Πελοπόννησο και Κρήτη, που είναι πιο ζεστά. Στη συνέντευξή σας αυτή, κύριε καθηγητά, άκουσα να λέτε ότι οι υπεύθυνοι της ενέργειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έχουν ιδέα από ενεργειακή πολιτική. Ναι, δεν έχουν, και το γράφω ξανά. Προσέξτε, νομίζω ότι είστε και πολύ επιεικείς μαζί τους. Είναι στα αλήθεια ανίδεοι ή είναι ή τα λόμπι συμφερόντων διοικούν την Ευρωπαϊκή Ένωση? Είναι λόμπι συμφερόντων. Εντάξει, όταν έρχεται η Φαντερ Λάιεν και λέει για να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή, και μάλιστα αν μπορείς να είμαι λίγο, θα πρέπει να μπορέσουμε να φορολογήσουμε, ποιοι θα φορολογήσουν, να μαζέψουμε 34 τρισεκατομμύρια για να καταπολεμήσουμε το διοξείδιο του άνθρακος και το μεθάνιο που βγαίνει από τις κλαμιές της Ελλάδας. Και προσέξτε, αυτά τα πληρώσουν όπως είπατε οι φτωχοί. Γιατί οι πλούσιοι τα χρήματά τους τα έχουν στα Καϊμάν, Panama Papers, Pandora Papers κλπ. Λοιπόν, η νέα μας θρησκεία είναι ότι δεν μπαίνουμε στην εκκλησία με βάση αυτά που ετοιμάζουν. Η χριστιανοσύνη αυτή τη στιγμή έχει βγάλει τις εικόνες από την εκκλησία και θα βάλει εικόνες με πορδές αγελάδων. Θα πηγαίνουμε να προσκυνούμε τις πορδές. Δίπλα στο δολάριο. Για να σωθεί η ανθρωπότητα. Αν είναι δυνατόν. Και αυτό το πράγμα το προβλέπουν και δύο ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, τι να πω, είναι χάλια. Βλέπω να πηγαίνουν προς την καταστροφή και να συνεχίζουν να λένε βλακίες. Και είδα και έναν άλλο άνθρωπο, το οποίο είναι σοβαρός. Αυτός που τραβάει τα μαλλιά του είναι Μυτιλινέος.
ο οποίος με τη Λινέως στηνίζεται στη φτωχή ηλεκτρική εταιρεία για να κάνει ηλεκτρόλυση του οξύτη και να βγάλει την αλούμινα. Όταν το φυσικό αέριο έχει αυτή την τιμή, αυτός καταστράφηκε. Και το λέει. Και κανένας δεν τον ακούει το Μετυλινέο. Και κανένας δεν ακούει τον Φιετόκου. Κανένας δεν ακούει τίποτε. Κύριε καθηγητά, γιατί κλείσαμε τα λιγνητορυχεία και τα εργοστάσια παραγωγής ενέργειας από λιγνίτη? Γιατί το κάναμε? Πέστε το απερίφραστα, δεν έχουμε. Δηλαδή έλεος πια. Γιατί το κάνουν αυτό το πράγμα? Κοιτάξτε, είναι κατευθυνόμενη γραμμή, θα σας εξηγήσω τώρα. Λοιπόν, από τα 100% από τις πρώτες ύλες οι οποίες συμμετέχουν στην παραγωγή της ηλεκτρικής ενέργειας στην Ελλάδα, 3% είναι τα υδροηλεκτρικά, που μπορούσαν να ήταν 15, και περίπου γύρω στο 5 με 7 είναι ο λιγνίτης. Εισάγουμε όμως από τις παραμεθόριες χώρες, Βόρεια Μακεδονία, Βουλγαρία, Τουρκία, ηλεκτρικό ρεύμα που παράγεται από λιγνίτη τύπου Τολεμαΐδος. Εισάγουμε 12% ηλεκτρική ενέργεια. Πεινάνε οι δικοί μας άνθρωποι και εμείς θα βάλουμε φωτοβολταϊκά στην Τολεμαΐδα. Και λες, καλά, είναι τρελή. Είναι τρελή. Είναι τρελή, υπάρχει κάποιο οικονομικό συμφέρον για αυτό το πράγμα. Κολοσσιαίο. Είναι ντροπή. Και μου παίρνει στο φυσικό αέριο, το οποίο έχει αυτή τη στιγμή 200 δολάρια, το ισοδύναμο βαρέλι, 200 δολάρια, όταν το κριτικό έχει μόνο 40. Δεν καταλαβαίνω. Ούτε οι επιχειρηματίες δεν έξυπνε να πούνε θέλουμε να κερδίσουμε περισσότερα. Ας πάρουμε το κριτικό φυσικό αέριο που είναι φθηνό. Δεν θέλουν. Θέλουν το ρωσικό και το αμερικάνικο. Εντάξει. Θα πάμε. Αλλά τα πληρώνει ο λαός όμως. Θα πάμε στα κριτικά, γιατί είναι η δική σας τόσα χρόνια παλεύετε για αυτό. Θα πάμε εκεί λίγο αργότερα. Απλώς ήθελα από ποιον και γιατί ξεκίνησε αυτή η ιστορία, αυτό το αφήγημα της πράσινης ενέργειας, κατά τη γνώμη σας? Κοιτάξτε, όπως είπατε, η Kissinger μετά, εγώ νομίζω ότι είχε ξεκινήσει από τη Thatcher, η οποία Thatcher τότε ήθελε να πολεμήσει τους εργατικούς. Οι εργατικοί βασιζόντουσαν στους ανθρακορίκους. Οι ανθρακορίκοι πολεμούσαν τη Thatcher. Ξεκίνησε λοιπόν, άρχισε και έδινε χρήματα σε Ινστιτούτα για να αποδείξουν ότι το διοξείδιο του άνθρακος θα κατατρέψει την ανθρωπότητα. Έβγαλα μια πολύ μεγάλη εργασία το 2010 στα αγγλικά, όπου έδειχνα ότι δεν υπήρχε καμία σχέση με αυτό το πράγμα. Και τελικά, όταν έφυγε η Θάτσερ το 1988 και παραιτήθηκε, παρέδωσε τη φιλοσοφία της στα Ηνωμένα Έθνη. Τα οποία Ηνωμένα Έθνη άρχισαν να τροποποιούν και να κρύβουν τις πραγματικές καταστάσεις. Παραδείγματος χάρη, έχουν γίνει μελέτες πριν ξεκινήσουμε τη χρήση των υδρογόνων ανθράκων, όπου οι τιμές του διοξιδίου του άνθρακος, σήμερα είναι 410, μεταξύ 1800 και 1820, οι τιμές για 20 χρόνια ήταν 450. Τότε που ο Κολοκοτρώνης δεν είχε αυτοκίνητο. Γιατί τα κρύψανε αυτά τα στοιχεία? Και οι επιστήμονες εκείνης της εποχής βλέπανε τις παλινδρομικές κινήσεις των παγετώνων και θέλανε να εξηγήσουν και νομίζαν ότι ήταν το διοξείδιο του άνθρακα. Στείλανε λοιπόν 93.000 αερόστατα να μαζέψουν τον αέρα και να κάνουν την ανάλυση του διοξιδίου του άνθρακος. Αυτές οι μελέτες κράτησαν 160 χρόνια. Αυτές και δημοσιεύτηκαν. Κανένας δεν ξέρει ότι υπάρχουν αυτές οι εργασίες. Έχουμε λοιπόν εργασίες οι οποίες δείχνουν ότι το 1820 συνέργεια αυτό το πράγμα, και έχουμε επίσης οι ίδιες εργασίες δείχνουν μέχρι το 1965 ήταν αυτές οι εργασίες. Μετά ήρθαν και βάλανε το Μόνα Λόα. Το Ίδρυμα Μόνα Λόα στη Χαβάη, το οποίο μετράει διοξείδιο του άνθρακος. Μέχρι τότε όμως κάναμε μετρήσεις. Γιατί τις κρύβουν αυτές τις μετρήσεις?
Και οι άνθρωποι που κάνουν τις μετρήσεις πήραν και βραβεία Νόμπελ. Και όχι να μου τα κρύβεις για να μου βάλεις εσύ το διοξείδιο του άνθρακος που πες. Και βεβαίως τελευταίος πλέον φαίνεται ξεκάθαρα ότι οι μετρήσεις του διοξειδίου του άνθρακος που έρχονται από το Μόνα Λόα, το οποίο θεωρείται δετερότη, δεν συνάδουν με την αύξηση της θερμοκρασίας της γης. Η γήινη θερμοκρασία τα τελευταία 45 χρόνια ανέβηκε μόνο 4 δέκατα. Μάλιστα τώρα έχει πέσει στα 2 δέκατα. Λοιπόν, είναι αυτό η υπερθέρμανση πλανήτη, το 2 δέκατα ή τα 4 δέκατα στα 50 χρόνια. Σήμερα διάβαζα ότι θα πλημμυρίσουν, θα ανέβει η στάθμη της θαλάσσας. Αυτό θα ανέβει η στάθμη της θάλασσας. Το ακούμε χρόνια. 45 χρόνια το ακούμε, έτσι. Ο πρώτος διδάξας, μου διαφέρει το όνομά του, ένας καθηγητής του Πανεπιστημίου της Κολούμπια, που είναι διευθυντής και της NASA, είχε πει το 1988 στη Βουλή των Αντιπροσώπων των Ηνωμένων Πολιτειών ότι η Νέα Υόρκη το 2010 θα βρίσκεται 2 μέτρα κάτω από τη θάλασσα. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος εξακολουθεί και έχει τη θέση του και κανένας δεν του λέει, τι είναι αυτές οι ηλικιότητες που λες. Και βεβαίως και ο άλλος που πήρε το βραβείο Νόμπελ, ο Αλ Γκορ, ο δημοσιογράφος. Ο τέος αντιπρόεδρος. Θα ανέβει 7 μέτρα. Να, λέγοντας αυτά τα πράγματα. Τη δουλειά του την κάνανε, κύριε Φρόσκολο, όμως. Έχουμε τρελαθεί. Ναι, έβγαλε βιβλίο, το οποίο το πούλησε ακριβά. Τώρα η κυβέρνηση της Αγγλίας το έβγαλε από την κυκλοφορία, διότι αυτός το πουλούσε στα λύκια. Θεωρείται απαραίτητο. Μα, τέλος πάντων, δεν μπορώ να καταλάβω την επιπολότητα. Ή δεν ξέρω. Κοιτάξτε, εγώ όπως λέω πάντα, είναι η μεγαλύτερη απάτη στην ανθρωπότητα από τότε που πρωτοβγήκε ο Homo sapiens στη γη. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη απάτη από την υπερθέρμανση του πλανήτη. Και αυτό αποδεικνύει, κύριε καθηγητά, συγχωρήστε με κατά τη γνώμη μου, πόσο μπορεί να γίνει σε αυτόν τον γεμάτο υπερπληροφόρηση πλανήτη με τα δίκτυα των επικοινωνιών κτλ. Ασφαλώς! Πολύ εύκολα. Μην πάτε. Πάρτε τις δικές μας εφημερίδες, δύο να πούμε. Η μία, να το πω, είναι αυτοεμπορική. Κάθε μέρα μας λέει πόσο θα ανέβει η στάθμη της θάλασσας. Ναι, ναι, ναι. Του κεράτα δεν έχει ανέβει εντελώς. Πάω κολυμπάω στο μαράκι, όπως ήταν πριν 40 χρόνια, το ίδιο είναι. Ούτε ανέβει και ούτε. Αυτό δεν μπορεί να πει ο πρωθυπουργός που κολυμπάει και αυτό στο μαράκι, ότι δεν ανέβει η στάθμη. Και δεν λένε μόνο αυτό. Προσέξτε, έβλεπα σε ένα δημοσίευμα χθες ότι απέναντι στο τεράστιο πρόβλημα, κατά τη γνώμη μου, εσείς θα μας πείτε, της ανακύκλωσης των ανεμογεννητριών, αρχίσαν να λένε ότι θα χρησιμοποιούνται ως στάσεις σε διάφορες περιοχές της Ευρώπης, αυτά τα τεράστια πτερύγια δηλαδή, επειδή δεν ανακυκλώνονται και επειδή το κόστος είναι τεράστιο, αν θέλετε πέστε μας, δεν ξέρουν τι να τις κάνουν. Βάζουν ρητίνες στα πτερύγια για να τα ισχυροποιήσουν και οι ρητίνες δεν λιώνουν και δεν μπορούν να τις φύγουν τα μικρόβια. Μένουν εκεί. Έχουμε πρόβλημα και η εγκατάσταση των ανεμογεννητριών είναι χωρίς περιβαλλοντικούς όρους. Εμείς εδώ στην Κρήτη είχαμε ένα μεγάλο κοίτασμα, το κοίτασμα της Γάβδου, το οποίο η εκμετάλλευσή του θα μπορούσε να σώσει την Ελλάδα οικονομικά. Πέστε μας γι' αυτό, κύριε. Βγήκε μια απόφαση ότι η Γάβδος είναι natura και δεν μπορεί να αξιοποιηθεί αυτό το κοίτασμα. Ωραία. Η Γάβδος είναι natura. Τα άλλα μέρη που μου βάζεις ανεμογεννήτρες και καταργείς τα περί natura's, γιατί το κάνεις. Ακριβώς. Ακριβώς. Λοιπόν, όταν έχεις λοιπόν κάτι το οποίο μπορεί να... Η εκμετάλλευση του δικού μας πλούτου θα δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Η εκμετάλλευση αυτών των εισαγωμένων πραγμάτων. Πόσες θέσεις εργασίας είχα. Καμία. 6 δισεκατομμύρια το χρόνο δίνουμε στη Ρωσία για φυσικό αέριο. Από εσάς το έχω ακούσει. Πόσο? 6 δισεκατομμύρια το χρόνο. Το χρόνο και πόσα χρόνια παίρνουμε φυσικό αέριο. Νομίζω συνολικά τα είχατε υπολογίσει θα είναι γύρω στα 60 δισεκατομμύρια. Ναι. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να παίρνουμε από τη Ρωσία μέχρι το 2027.
Εντάξει, από τη Ρωσία. Γι' αυτό, όταν κάποιος μου λέει θα το βγάλουμε στην ελληνική αγορά, ότι η ελληνική αγορά έχει κλειστεί από το Σιμίτι μέχρι το 2027. Και δεν μπορούσε ούτε ο Σαμαράς που πήγε να αλλάξει τη συμφωνία. Δεν μπορούσε να την αλλάξει. Δεν ξέρω τους όρους της συμφωνίας. Αλλά εγώ φοβάμαι πολύ ότι όταν έρθει το 2027 αυτό θα επεκταθεί πάλι και θα πληρώνουν οι Έλληνες. Το πληρώνουμε με 14 δολάρια, νομίζω. Δεν λένε και πώς το... Αλλά παλιά τιμή ήταν 14 δολάρια τα 1000 κυβικά, όταν το κριτικό είναι με 7. Όταν λέτε το κριτικό είναι με 7, τι εννοείται, είναι το κόστος εξόρυξης. 7 δολάρια, το κόστος εξόρυξης είναι 4, να το πουλήσουμε με 7. Μάλιστα, μάλιστα. Έκανε μια πολύ καλή ανάλυση ο Ηλίας ο Κονοφάγος στην Ακαδημία την 1η Οκτωβρίου. Άλλη μεγάλη φυσιογνωμία της ενέργειας, ναι. Λοιπόν, και μάλιστα επειδή άρχισε τώρα και η άλλη ηλικιότητα βγάλει έξω από τα ρούχα. Για το μαύρο υδρογόνο και το πράσινο. Θέλω να μας πείτε και για αυτά μετά. Θέλω να μας πείτε, ολοκληρώστε μας λίγο για την Κρήτη και το φυσικό αέριο και πάμε και στα άλλα. Θα τα πούμε. Ναι. Τι να σας πω, κάτω από την Κρήτη τι έχουμε. Ναι, ναι, ναι. Κοιτάξτε, κάτω από την Κρήτη ο Γιάννης ο Μανιάτης έκανε τα πιο φυσικά κάτω από την Κρήτη. Αλλά δεν μας είπε που είναι οι στόχοι. Ο Γιάννης Ρωσιάς πήρε τα γεωφυσικά της PGS και τα επεξεργάστηκε και έδειξε πού είναι οι στόχοι. Οι στόχοι κάτω από την Κρήτη, η μεγάλη στόχη τύπου ζω, το μεγάλο κοίτασμα της Αιγύπτου, έχουμε τέτοια 21 κοιτάσματα κάτω από την Κρήτη και 4 δυτικά από τον Κυπαρισαϊκό κόλπο. Αυτά τα κοιτάσματα αν εκμεταλλευτούμε, είναι τεράστια κοιτάσματα, να σας δώσω τη δίκτυασή τους, είναι σαν 7 φορές ύψος ο πύργος του Άιφελ. Και η βάση τους είναι 100 τετραγωνικά χιλιόμετρα, έχουν ένα πορόδες περίπου 70%. Το φυσικό αέριο που έχουν μέσα τους είναι αμύθιτο. Δεν μπορούν. Ο Βασιάς έβγαλε τιμή με την οποία δεν συμφωνώ. Ο Στόλτεμπεργκ έβγαλε μία τιμή το 2010, αν δεν καταλάβει τι έλεγε στον Γιώργο τον Παπανδρέου, ο Στόλτεμπεργκ του είπε μην μπει στα μνημόνια, έχετε κοιτάγματα κάτω από την Κρήτη, αξιοποίησε τα και μην γράψεις, μην μπεις μέσα σε μνημόνια. Αυτός έκανε ακριβώς το ανάποδο. Έκανε ακριβώς το ανάποδο. Λοιπόν, μπήκαμε στα μνημόνια. Ο μόνος που κατάλαβε τι έγινε ήταν ο Μανιάτης. Και του είπα, ρε Γιάννη, του λέω, πώς πήγες αντίθετα στο ρεύμα. Διότι η Μπυρμπύλη δεν ήθελε να αξιοποιήσουν τα κοιτάσματά μας. Ο Παπακοσταντίνου και αυτός το ίδιο. Και αυτός πήγαινε ενάντια στο ρεύμα. Λοιπόν, έκανε τη δουλειά, αλλά ο Μπασιάς μας είπε που είναι. Και ο μόνος που κατάλαβε τι έγινε ήταν ο Αλσίση. Ο Αιγύπτιος πρόεδρος. Ο πρόεδρος της Αιγύπτου. Τα κοιτάσματα αυτά που έχουμε, υπάρχει ένα βουνό υποθαλάσσιο. Τα κοιτάσματα μας είναι βόρεια του βουνού αυτού. Λέει λοιπόν ο Αλσίση, εάν ο Μπασιάς βρήκε 21 στόχους στις υπόρειες της Μεσογειακής Ράκης που είναι προς την Ελλάδα, γιατί να μην υπάρχουν άλλα τόσα στις υπόρειες της Μεσογειακής Ράκης που είναι προς την Αίγυπτο και τη Λιβύη. Και πράγματι υπάρχουν. Φωνάζει λοιπόν την PGS, την εταιρεία που έκανε τα δικά μας γεωφυσικά, βρίσκουν στόχους τόσους, βγάζει 7 υπόπεδα ο Αλσίση και δημιουργεί τη μεγαλύτερη αεροναυτική βάση της Μεσογείου για να προστατεύσει τα κοιτάσματα που δείξαμε εμείς οι Έλληνες στους Αιγυπτίους ότι υπάρχουν. Εντάξει. Αυτός θα τα αξιοποιήσει, εμείς δεν θα τα αξιοποιήσουμε. Και έτσι φώναξε το Δένδια και του λέει έλα να οριοθετήσουμε αυτή την περιοχή διότι βορείως εσείς έχετε κοιτάσματα και νοτίως έχουμε εμείς. Και έτσι μερικώς οριοθετήθηκε αυτό το κομμάτι.
αυτός το κατάλαβε. Ψάχνουμε λοιπόν στην Ελλάδα για ένα Αλ-Σίσι ή ψάχνουμε να πούμε για έναν Θεμιστοκλή. Κύριε Φωσκολέ, ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης, αλλά και ο Υπουργός Εξωτερικών κύριος Δένδιας, πρόσφατα έκαναν δηλώσεις ότι η Ελλάδα δεν ενδιαφέρεται να εξορίξει φυσικό αέριο από τις, τις θαλάσσιες ζώνες της. Ναι, είπανε ψέματα, διότι λένε, θέλει 7 χρόνια, αυτά είναι παραμύθια, και άλλα 20 χρόνια. Τρίτες, το ζόρ της Αιγύπτου το βρήκαν το 2015, το 2017 παρήγαγε και έσωσε την Αίγυπτο. Σε δύο χρόνια, κύριε. Έχουμε τα ίδια, ακριβώς τα ίδια κοιτάζονται. Σε δύο χρόνια έβγαλε το αέριο. Ναι. Αν είναι, σε δύο χρόνια μπορείς να βγάλεις, μπορεί να το βγάλεις και σε 8 μήνες. Οι εταιρείες, οι αμερικάνικες, όπως είναι, μου διαφέρει μια πολύ καλή, τα βγάζουν πολύ νωρίτερα στην Αίγυπτο. Αυτό ναι. Τότε είναι εγκληματικό, κύριε Φρόντ. Είναι μεγάλη, βεβαίως. Και μόνο μεγάλες εταιρείες μπορούν να το κάνουν. Κοιτάξτε, από την Κρήτη δουλεύουν για το φυσικό αέριο και για το πετρέλαιο οι Γάλλοι από το 1970. Ξέρουν τι έχουμε. Εντάξει. Έχει διαρρεύσει κάτι γι' αυτό. Έχει διαρρεύσει κάτι από τους Γάλλους, από τις έρευνές τους. Ναι. Λοιπόν, οι έρευνες με την BGS που έγιναν όταν τις έκανε ο Μανιάτης, έπρεπε να τελειώσουν το Δεκέμβριο του 2013. Ξεκίνησαν οι BGS, οι Νορβηγικοί, μάλιστα, η οποία πληροφορούσε και τον τότε πρωθυπουργό, τον Ιαν Στόλτεμπεργκ, που έλεγε στον Παπανδρέου ότι μην μπεις μέσα στα μνημόνια. Λοιπόν, τελειώνοντας τις γεωφυσικές μελέτες για λογαριασμό του ελληνικού κράτους, έρχεται η Total και λέει στην BGS, πάρε άλλα 40 εκατομμύρια και κάνε μου γεωφυσικά δυτικά και νοτιοδυτικά της Κρήτης. Μάλιστα. Και κρατάει περίπου 45 μέρες. Μόλις τελείωσε, βγαίνει ο Σαμαράς και λέει, θα εκμεταλλευτούμε τα πλούσια κοιτάσματα της Κρήτης μέσω σύζευξης με τη Μάλτα. Και φαίνεται ότι εκεί έχουμε. Λοιπόν, ρωτώ, γιατί οι Γάλλοι δώσανε χρήματα και αγόρασαν τα γεωφυσικά που έκανε η PGS, τα αγόρασαν μετά αφού τελείωσαν οι Γάλλοι και ποιοι άλλοι, και οι Αμερικανοί. Άρα ξέρανε. Ξέρετε πόσα χρόνια δουλεύουν οι Αμερικανοί κάτω από την Κρήτη? Πάνω από 50 χρόνια. Και έχουν κάνει γεωφυσίες. Έχουν πάρει 5 πυρήνες και τους έχουν στο Πανεπιστήμιο της Κολούμπια. Και τα έχω δείξει αυτά τα πράγματα. Δεν είναι ότι δεν έχουμε κάνει γεωφυσίες. Ξέρουμε τι έχουμε. Δεν θέλουμε να το εκμεταλλευτούμε. Κύριε Φώσκολε, κύριε καθηγητά, οι Γάλλοι και οι Αμερικανοί διαθέτουν τεράστιες εταιρείες εξόρυξης. Αυτοί γιατί δεν έχουν πιέσει τις ελληνικές κυβερνήσεις να εξορίξουν το φυσικό αέριο, από το οποίο θα κερδίσουν και αυτοί εξάλλου, έτσι δεν είναι? Εγώ νομίζω ότι ήρθε ο καιρός. Ήρθε ο καιρός, μάλιστα. Με το πρόβλημα που υπάρχει, γιατί ούτε οι Ρώσοι ούτε οι Αμερικανοί μπορούν να βοηθήσουν την Ευρώπη. Αυτοί που θα βοηθήσουν την Ευρώπη είναι οι Έλληνες μέσω Κρήτης. Εμείς θα πάρουμε μπερά Go Wind Rafale και οι Γάλλοι μέσω της Total θα πάρουν το φυσικό αέριο και θα το διαθέσουν στην Ευρώπη για να κυριαρχήσουν στην Ευρώπη. Οι Γάλλοι θα κυριαρχήσουν στην Ευρώπη εξαιτίας του φυσικού αερίου της Κρήτης. Λοιπόν, δεν είναι η βλάκες οι Γάλλοι. Πριν πάμε εκεί, κύριε καθηγητά, να σας ρωτήσω το εξής. Θα πάμε στο Σαχέλ. Όχι. Ήθελα να σας ρωτήσω ότι ούτε η Ρωσία, παρότι την παρακαλούν οι Αμερικανοί να αυξήσει την παραγωγή αυτή. Δεν μπορεί η Ρωσία. Δεν μπορεί. Τώρα γράφουμε ένα. Κοιτάξτε, έχει αποθέματα. Είναι περίπου 33 κυβικά μέτρα φυσικού αέριου. Τα 21 τα χρειάζεται για τον εαυτό της, έχει πολύ κρύο και πρέπει. Η Ρωσία χρειάζεται θέρμανση. Διαθέσιμα είναι 9-3. Ήδη αυτά τα 9-3 έχει δώσει περίπου 4-3 στην Ευρώπη, περίπου άλλα 4-3 θα στέλνει στην Κίνα
38 δις το χρόνο στέλνει στην Κίνα. Και τα υπόλοιπα δίνει Ελευκορωσία, Τουρκία και λίγο στην Ελλάδα. Δεν έχει άλλες ποσότητες. Παίζει παιχνίδια. Άρα δεν έχει λόγο η Ρωσία να εμποδίσει την Ελλάδα. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Οι Αμερικανοί με το LNG, το υγροποιημένο αέριο που εξορίσουν. Και αυτό είναι πάρα πολύ λίγο. Υπάρχει πρόβλημα με το LNG. Παράγει μόνο τα 3 πρώτα χρόνια, μετά πέφτει η παραγωγή του. Δεν είναι ταμιευτήρας. Είναι αέριο κλεισμένο μέσα σε σχιστόλιθο. Πρέπει να τεινάξεις το σχιστόλιθο και όταν το τεινάζει αυτό το φυσικό αέριο βγαίνει. Αλλά δεν μπορεί να τεινάζεις όλη τη γη για να πάρεις ακριβώς, ακριβώς, φυσικό ακριβώς. Αέριο. Είναι μη συμβατική, μη συμβατικό. Η μόνη χώρα που έχει πολλά κοιτάγματα συμβατικά που μπορούν είναι, λέγεται Ελλάδα. Να σας ρωτήσω όμως κάτι άλλο. Εντάξει, οι Ρώσοι δεν μπορούν να ικανοποιήσουν, άρα δεν μπορούν να τους θεωρήσουμε ανταγωνιστές. Το ίδιο και τους Αμερικανούς. Οι Τούρκοι όμως. Θέμα είναι ότι όταν βγούμε εμείς, η τιμή του φυσικού αερίου θα πέσει. Ποιος θα χάσει, οι Ρώσοι και οι Καταριανοί. Και Καταρι... Γιατί το κατάλημα σου νεύει. Φοβάται μήπως αρχίσουμε και βγάζουμε εμείς το φυσικό αέριο της Κρήτης. Αυτό ρωτάει. Άρα χρηματοδοτούν τους Τούρκους. Για να μπορέσουν να φέρουν εμπόδια στην εκμετάλλευση. Αυτό ρωτώ. Α, και πέσει η τιμή του φυσικού αερίου. Αυτό ρωτώ όμως κύριε καθηγητά. Αν οι Ρώσοι δεν θέλουν. Είναι υπόθεση. Κοιτάξτε, οι Ρώσοι δεν τους συμφέρει γιατί θα πέσει η τιμή. Οι Αμερικανοί ας πούμε ότι δεν έχουν κάποιο λόγο αυτή τη στιγμή να έχουν ιδιαίτερες διαφορές μαζί μας στο θέμα αυτό. Οι Τούρκοι μέσω του. Και ας πούμε πουλάνε ακριβά σε εμάς. Ακριβώς. Το πουλάνε 400 το πάνω από τη διεθνή τιμή. Αλλά, στην και, Ελλάδα. Αλλά και οι Γερμανοί, κύριε Φόσκολε, δεν τους συμφέρει να χειραφετηθεί η Ελλάδα ξεπληρώνοντας. Ακριβώς. Αλλά τι συμβαίνει. Ανάγκα και επίπεδο. Τα πράγματα έχουν πάει σκατά στην Ευρώπη λόγω κλιματικής αλλαγής. Όλοι περιμένουν υπερθέρμανση ενώ πάμε για κατάψυξη. Και εκεί αλλάζει το παιχνίδι. Γι' αυτό κανένας δεν συζητάει αυτό που τους λέω. Πάμε για κατάψυξη. Και ήδη έχουμε μπει στην κατάψυξη. Λοιπόν. Ωραία, θα μαζευτούν στη Γρασκόπη οι παπάδες να μας πούνε τι θα γίνει με τον πλανήτη. Εντάξει. Εξηγήστε μας τότε, τι αυτή η ενεργειακή ένδυα που εμφανίζεται στην Ευρώπη είναι πραγματική ή απλώς... Είναι, κοιτάξτε, θα πεθάνουμε. Είναι λάθος κατεύθυνση. Δεν έχουμε πολιτικούς στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι παλιοί πολιτικοί έχουν χαθεί. Εντάξει. Δηλαδή, Σούμαν, Άντενάουρ και κάτι. Τώρα έχουμε σαχλαμάρες. Οι γεννήματα του κομματικού Σολίνα. Και η Μέρκελ δεν ήθελε η Ελλάδα να σηκώσει κεφάλι. Ακριβώς. Η Μέρκελ, η Γερμανία ήθελαν να μας δανείζουν χρήματα και από τους στόχους αυτοί να κάνουν τη δουλειά τους. Και το κάνανε, το πετύχανε. Βεβαίως, βεβαίως. Το ότι έχουν... Όλοι μας κοροϊδεύουν και εμείς συνεχίζουμε να λέμε κλιματική αλλαγή, τι θα γίνει, διοξείδιο του άνθρακα. Βλέπει ποιο διοξείδιο του άνθρακα. Διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο είναι ευλογία, το οποίο είναι πάνω στη γη, εσύ μου το έβγαλες δηλητήριο. Πώς θα φάμε ψωμί, ντομάτα, αγγούρι και τα λοιπά, χωρίς διοξείδιο του άνθρακα. Αυτή η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης έκανε, οδήγησε κεφάλαια που επενδύονταν για την εξόρυξη και την εξέβρεση φυσικού αερίου και πετρελαίου, τα οδήγησε αυτά κεφάλαια στις ΑΠΕ με συνέπεια αυτή την ενέργεια. Ακριβώς, και μάλιστα τώρα σταματάνε όλες τις επιδοτήσεις στο φυσικό αέριο, οι Ευρωπαίοι. Α, μάλιστα. Ενώ πρώτα το επιδοτούσαν, από τον περασμένο μήνα σταματήσαν τις επιδοτήσεις για φυσικό αέριο. Άρα έρχεται ο άλλος και σου λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση είπε εσύ ποιον υπηρετείς, ποιος σε ψηφίζει σένα, η Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, οι κυβερνήσεις παίρνουν εντολές από την Ευρωπαϊκή Ένωση με το αζημίωτο για μένα. Εντάξει. Έχουνε καταστρέψει τον κόσμο και ο κόσμος θα σηκωθεί. Μακάρι. Μακάρι κύριε Φόσκολε. Να σας ρωτήσω, ένα από τα μεγάλα προβλήματα των ανεμογεννητριών και των φωτοβολταϊκών είναι ότι η ενέργεια που παράγουν δεν μπορεί να αποθηκευθεί. Εξάλλου, δεν μπορεί να υπάρχει διαρκής παραγωγή γιατί δεν φυσάει διαρκώς, ούτε έχει ήλιο διαρκώς. Άρα χρειάζονται μπαταρίες. Οι μπαταρίες
είναι πράσινες, κύριε Φόσκολα, αφού χρειάζονται κοβάλτιο. Όχι, όχι. Και είναι χειρότερες. Μην αγοράσετε ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Είναι νεκροφόρα. Εντάξει. Διότι εάν πολλές φορές και αυτό παθαίνουν ασπανάφλεξη και κλείνουν οι πόρτες και όσοι είναι μέσα πεθαίνουν. Στην Αμερική το ηλεκτρικό αυτοκίνητο απαγορεύεται να το βάλεις σε γκαράζ. Απαγορεύεται να το βάλεις σε πιλωτή. Πρέπει να το πεις στον δρόμο. Διότι παίρνει φωτιά και καίγονται όλα τα αυτοκίνητα. Και η φωτιά σβήνει μετά από 4 μέρες. Αν είναι δυνατόν, τι λέτε κύριε Φόσκολα. Ναι. Προσέχετε, εάν δεν κάνεις συγκρουστής, άλλο αυτοκίνητο, έγινες στράφτη. Επιδοτούμε συνέχεια τη Γερμανία και την Κίνα, έτσι. Τέλος πάντων. Δεν μου λέτε. Να σας ρωτήσω, η Γερμανία. Καταρχάς βλέπουμε τους Αμερικανούς να παρακαλούν τους Ρώσους να αυξήσουν την παραγωγή για να σώσουν την Ευρώπη. Βλέπουν τους Ευρωπαίους εθήναντες, την Βάντερ Λάιεν και τον Τίμερμαν, δεν ξέρω τι γίνεται, να παρακαλούν. Αυτός είναι βλάκας. Είναι βλάκας. Είναι απατεώνος. Παρακαλούν την Νορβηγία να αυξήσει τη δική της παραγωγή για τον ίδιο λόγο. Αυτό τι σημαίνει, ότι οι Αμερικανοί δεν μπορούν να τροφοδοτήσουν την Ευρώπη. Έχετε δίκιο. Όταν λέει, παρακαλώ τη Ρωσία να τροφοδοτήσει, άρα εγώ είμαι ανίκανος να σε τροφοδοτήσω. Είναι αυτό που λέω και εγώ, ότι ακριβώς. Δεν μπορούν. Ακριβώς. Τώρα. Όταν έρχεται άλλος και παρακαλάει το Ρώσο και ο Ρώσος δεν μπορεί, καταλαβαίνεις ότι τα πράγματα είναι πολύ, πολύ άσχημα. Η Γερμανία μέσω του Nord Stream επιθυμεί να γίνει κόμβος παραγωγή, διάθεση ενεργειακών. Το φυσικό αέριο το οποίο οι Ρώσοι στέλνανε στη Γερμανία μέσω Ουκρανίας, την ίδια ποσότητα την πηγαίνουν τώρα μέσω της Βαλτικής. Δεν έχουν αυξήσει τις ποσότητες. Μην ακούτε ότι αυξήσανε και τα λοιπά. Αυτά είναι λόγια της εφημερίδες. Δεν είναι ντοκουμέντα βασισμένα σε αποθέματα. Τα αποθέματα βγαίνουν κάθε χρόνο, τα γράφει η DT, World Energy Resources και το International Energy Administration, που γράφει στη Γαλλία, και η Energy Information Administration της Αμερικής. Από εκεί θα πάρουμε τα αποθέματα και από εκεί θα εξετάσουμε τις δυνατότητες. Δεν υπάρχει κανένας Έλληνας στο Υπουργείο που να κάνει αυτή τη δουλειά. Δηλαδή να είμαστε σίγουροι. Ναι, κατάλαβα. Να είμαστε σίγουροι δηλαδή από τα λεγόμενά σας, κύριε Φόσκολε, ότι όπως έχουν τα πράγματα σήμερα, η λεγόμενη πράσινη ενέργεια δεν μπορεί να καλύψει ούτε τις ανάγκες του πλανήτη, πόσο μάλλον της χώρας μας. Έτσι δεν είναι? Η πράσινη ενέργεια δεν είναι πράσινη, δεν είναι ξανά τα ορυκτά. Τα ορυκτά είναι περασμένα, αλλά πράσινη ενέργεια την ονομάζουμε μέσα. Δεν πρέπει να πάει μπροστά. Άμα θέλουν να πιστεύουν, ας πιστεύουν εγώ. Όχι, θα μας ενδιαφέρει να μας πείτε πόσο πράσινες είναι οι ανεμογεννήτριες, πόσο πράσινα είναι τα φωτοβολταϊκά. Θα θέλατε να μας πείτε πόσο πράσινες, γιατί έχω ακούσει εγώ ομιλία σας στο παρελθόν, συνέντευξή σας, με την οποία λέγατε, αναλύατε τα στοιχεία που περιλαμβάνουν οι ανεμογεννήτριες και ήταν εφιαλτικό. Δεν ακούω. Δεν με ακούσατε? Δεν ακούω τελώς. Τώρα με ακούτε, κύριε Φόσκολε, με ακούτε? Όχι, δεν σας ακούω. Τι κάνουμε, κυρία Ευθυμίου, κύριε Φόσκολε? Ναι. Δεν ακούω εντελώς. Δεν ακούμε εντελώς. Δεν ξέρω. Να προσπαθήσω να σας ξαναπάρουμε τηλέφωνο. Ναι. Σας ξαναπαίρνουμε τηλέφωνο αμέσως. Ναι, τώρα ακούω. Οκ. Ήθελα να σας ρωτήσω, άκουγα πριν από ένα χρόνο περίπου, άκουγα μια συνέντευξή σας στην οποία μιλούσατε για το πόσο πράσινες είναι οι ανεμογεννήτριες, λέγοντας τα στοιχεία που περιέχουν, τα οποία ήταν εφιαλτικό έτσι όπως το περιγράφα, τα στοιχεία που περιέχουν και από εκεί που προέρχονται από τα ορυχεία της Κίνας, της Νιγηρίας και του Κονγκό, κάνουν μεγάλη καταστροφή, έχουν μεγάλο. Δεν κάνουν καταστροφή στην Ευρώπη, αλλά κάνουν καταστροφή στον άλλο πλανήτη. Ακριβώς, μας λέτε, παρακαλώ. Κοιτάξτε, όλα η Κίνα έχει τα περισσότερα στοιχεία αυτά, τα σπάνιες γεώσεις. Και στην Κίνα που εκμεταλλεύονται, η ζωή είναι φτηνή. Πεθαίνουν περίπου 4.500 άνθρωποι το χρόνο. Αυτό δεν είναι ενδιαφέρον τους Ευρωπαίους, βέβαια, το ότι πεθαίνουν στην Κίνα.
για να έχουμε εμείς το πατρό. Αλλά στο Κονγκό, που θέλουμε το κοβάλτι και θέλουμε και άλλα στοιχεία, εκεί χρησιμοποιούν παιδιά 15 χρονών για να κάνουν τις εξορίξεις. Είναι, τα στοιχεία είναι, είναι ντροπή για έναν Ευρωπαίο να το σημερινό Ευρωπαίο, αλλά ο σημερινός Ευρωπαίος δεν έχει αλλάξει, είναι όπως ήταν η Πορτογάλη. Ακριβώς, ήταν, ακριβώς. Είναι ήδη, αλλά αυτή τη στιγμή ήταν. Λοιπόν, κοιτάξτε, εγώ θα έλεγα κάτι. Αν δούλευαν με γιάννη χαράδι, δεν δουλεύουνε. Πληρώνω κάτι, επιδοτώ κάτι, το ελληνικό κράτος, 5.000 ευρώ το αυτοκίνητο, δεν επιδοτεί μια οικογένεια να κάνει περισσότερα παιδιά. Επιδοτεί όμως ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Εντάξει. Αυτή είναι η φιλοσοφία. Επιδοτεί και το ηλεκτρικό πατίνι. Εντάξει. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Τα συστατικά που έχουν οι ανεμογεννήτριες, πόσο τοξικά και καρκινογόνα, γιατί το έχω ακούσει από εσάς πάλι αυτό, είναι για το περιβάλλον. Μπορείτε να μας πείτε μερικά? Είναι, αλλά δεν τους ενδιαφέρει που θα τα θάψουν. Κοιτάξτε, οι μεγάλες ποσότητες δεν ξέρω που θα τις θάψουν και δεν ξέρω στα πετρώματα τα δικά μας, τα οποία αναζωστολιτικά, τα οποία είναι γεμάτο τρύπες, για να μπορούμε να καταλάβουν, και με την όξινη βροχή, αυτά τα, οι τοξικά θα πάνε στους υδροφόρους ορίζοντες. Λοιπόν, με γεια μας και χαρά μας. Έχετε δίκιο. Ξέρετε ποιος νομός έχει το μεγαλύτερο ποσοστό καρκίνου στην Ελλάδα? Ποιος? Η Δράμα. Γιατί? Διότι ο Αγγίτης ποταμός περνάει μέσα από τα κοιτάσματα ουρανίου που έχει η Ευρώπη και των σπανίων γεών, και ο νομός αυτός έχει τις μεγαλύτερα ποσοστά καρκίνου. Κανένας δεν το συζητάει, κανένας δεν το ψάχνει. Τα φωτοβολταϊκά, πόσο πράσινα είναι? Τι πράσινα, είναι μαύρα, δεν είναι πράσινα. Α, γι' αυτό, αυτό ρωτώ ακριβώς. Γιατί το λέτε αυτό? Κοιτάξτε, τα φωτοβολταϊκά δεν δουλεύουν όταν δεν έχει ήλιο. Δεν δουλεύουν το βράδυ, αλλά είναι πανάκριβα. Άμα δείτε τις τιμές της κιλοβατόρας, είναι άλλο πράγμα. Σου βουλάνε λοιπόν το διοξείδιο του άνθρακος για να καλύψουν τις αδυναμίες των φωτοβολταϊκών και των... Είναι πανάκριβα. Είναι... Εξαθλιώνει το λαό σε... όπως τον έχει εξαθλίωσει τώρα. Και η εξαθλίωση που έχουμε σήμερα είναι η αρχή. Να δείτε τι θα γίνει σε 10 χρόνια. Πέστε μας λίγο γι' αυτό, πώς το βλέπετε? Τι να σας πω. Θα κάνει κρύο, δεν δουλεύουν αυτά τα πράγματα όταν κάνει κρύο. Το κρύο θα κρατήσει 35 χρόνια, δεν θα δουλεύουν, ο κόσμος θα πεινάει. Δεν θα έχουμε τρόφιμα και δεν θα έχουμε και ενεργειακές φωτοσύλλες. Θα έχουμε κάνει σκατά μας. Έχετε δει, να εξηγήσουμε ότι από το φυσικό αέριο παράγονται τα λοιπάσματα. Αυτό είναι το θέμα. Το θέμα είναι ότι το 1930 ο πληθυσμός ήταν περίπου 1.800 εκατομμύρια και λέγαμε ότι αυτό θα παραμείνει τόσο. Ο πληθυσμός δεν θα ανέβει, διότι δεν έχουμε γονιμότητα. Βγήκε το φυσικό αέριο, βγήκαν τα λοιπάσματα, βγήκαν τα εντομοκτώνα, τα ζανιοκτώνα κτλ. Άλλαξε κατευθείαν η γονιμότητα της γης. Λοιπόν, η γονιμότητα της γης είναι καθαρά συνάρτηση της ποσότητας του φυσικού αερίου. Είναι συνάρτηση, τι να κάνεις. Η χημική βιομηχανία, λάστιχα αυτοκινήτων, τα λάστιχα δεν βγαίνουν τώρα από τα δέντρα που βάζουν καούτσου, είναι συνθετικό. Λοιπόν, τα πάντα εξαρτώνται από εκεί. Όταν εσύ μου λες με μερικές εκπομπές, τι να σου πω, εντάξει. Μου λες λακίες να πω. Να μιλήσουμε λίγο για το λιγνίτη. Αν είσαστε εσείς ο Υπουργός Ενέργειας ή ο Πρωθυπουργός αυτής της χώρας, πώς θα αντιμετωπίζατε, κύριε Φόσκολε, ασχολείστε με το θέμα 35-40 χρόνια, πώς θα αντιμετωπίζατε το ενεργειακό πρόβλημα της Ελλάδος? Το έγραψα και έκανα δημοσίευση.
έκανα, άμα θέλετε μπορώ να σας στείλω την εργασία μου, τη ζήσει ο Αμφιετζόγλου, του την έστειλα. Κοιτάξτε, θα έκανα μια ισορροπημένη κατάσταση, θα είχα λιγνίτη γύρω στα 25%, θα είχα ελληνικό φυσικό αέριο γύρω στο 30%, 55%, θα είχα 15% νερά, και φτάνω περίπου τα 60-75%. Και το άλλο 20% θα ήταν ανανεώσιμες πηγές. Δεν θα στηρίζα την ενέργεια της Ελλάδος σε εισαγόμενες ηλεκτρική ενέργεια και σε ανεμογεννήτριες. Αυτή τη στιγμή έχω στην Ελλάδα το περίπου 90% είναι εισαγόμενο. Από εκεί που κάποτε είχαμε μόνο 60. Λοιπόν, είναι ντροπή αυτή τη στιγμή. Μιλάω γενικά την ενέργεια, διότι βάζαμε και πετρέλαιο από το πριν 25.000 βαρέλια την ημέρα. Τώρα έχουμε τη δυνατότητα να βγάλουμε πετρέλαιο, αλλά δεν το βγάζουμε. Γιατί το κάνουν αυτό, κύριε Φόσκολε, δώστε μας μια ερμηνεία. Είναι πολύ συγκλονιστικά αυτά, δηλαδή γιατί το κάνουν αυτό το πράγμα. Γιατί παίρνουν στο λαιμό τους μια ολόκληρη χώρα, ένα πληθυσμό που ζει μονάχα μία ζωή. Γιατί το κάνουν. Κοιτάξτε, δεν ξέρω. Εγώ νομίζω ότι οι άνθρωποι που έχουν ήθος δεν θα το κάνουν ποτέ. Δεν έχουμε πολιτικούς αυτή τη στιγμή. Μην το... Ναι. Και το ξέρω όλος ο κόσμος ότι δεν έχουμε πολιτικούς. Εντάξει. Είναι πολύ λίγοι πολιτικοί οι οποίοι ενδιαφέρονται για την Ελλάδα. Αλλά ο Κωνσταντίνος Καραμαλής είχε ένα μότο. Ό,τι μπορούμε να παράγουμε δεν θα το εισάγουμε. Αυτό σημείται και μετά άλλαξαν τα πράγματα. Ό,τι μπορούμε να εισάγουμε δεν θα το παράγουμε. Έλειξε. Έχετε δίκιο. Αλλά αυτό το έλεγε κάθε χέφρον άνθρωπος, όχι μόνο ο Καραμαλής. Κάθε άνθρωπος που έχει το μυαλό του θα έλεγε εξαρτώμαι από τις δικές του. Καταξά το ίδιο και ίσως και ο Βενιζέλος δεν τον έσπασε. Από τις δικές μου πηγές, βεβαίως. Κύριε Φόσκολε, αν μου επιτρέπετε να πω μερικά νούμερα για να καταλάβουν και οι ακροατές μας. Υπάρχει ένας όρος που λέγεται capacity factor. Capacity factor, αν το έχω καταλάβει καλά. Ναι, capacity factor. Έτσι, είναι τι παραγωγική δυνατότητα, αν υποθέσουμε ότι έχουμε μια μονάδα που παράγει 100, capacity factor στις ανεμογεννήτριες είναι 35. Δηλαδή, αν έχουμε 100, έτσι, φωτοβολταϊκά είναι 25%, ο λιγνίτης είναι 40%, το φυσικό αέριο είναι 56%, η πυρηνική ενέργεια είναι 92%, η Γαλλία βασίζεται κυρίως στην πυρηνική ενέργεια, η γεωθερμική ενέργεια 74%. Θέλετε να μας πείτε γιατί δεν... Η πυρηνική ενέργεια, λένε πολλοί ότι στην Ελλάδα είναι σεισμική περιοχή. Λένε όμως ότι η Θράκη, παραδείγματος χάρη, δεν έχει... Η Θράκη δεν είναι σεισμική. Δεν είναι σεισμική. Ναι. Δεν θα μπο... Στο κάτω-κάτω έχει και η Βουλγαρία το Κοζολντούι και κάνει δύο πυρηνικά ή τρία, νομίζω, η Τουρκία με πρώτο-πρώτο του Ακούγιου. Δεν θα ήταν μια λύση. Το ρεύμα που θα πάρουμε από την Αίγυπτο, που αύριο μεθαύριο θα υπογράψουμε, το ρεύμα που θα πάρουμε από την Αίγυπτο, οι Αιγύπτιοι βάζουν μπροστά πυρηνικούς σταθμούς. Έχει εξελιχθεί δηλαδή η τεχνολογία στους πυρηνικούς σταθμούς έτσι ώστε να μην κινδυνεύουν. Δηλαδή, θυμόμαστε ας πούμε τη Φουκουσίμα, βέβαια ήταν το τσουνάμι εκεί στην Ιαπωνία πριν μερικά χρόνια, αλλά έχει εξελιχθεί η τεχνολογία των πυρηνικών εργοστασίων έτσι ώστε πραγματικά, κατά τη γνώμη σας, έτσι, να μην κινδυνεύει ο πλανήτης και οι άνθρωποι. Δεν ξέρω, για να είμαι ειλικρινής, δεν μπορώ να σας πω. Αλλά κοιτάξτε, θα σας πω τι γίνεται με τα εργοστάσια του λιγνίτη. Μάλιστα. Της καρδιάς του Αγίου Δημητρίου κτλ. Όταν γίνεται σεισμός στην περιοχή εκείνη της Πτολεμαίδας που έχει γίνει 6,3, όλα τα εργοστάσια εκεί είχαν κατασκευαστεί για να κρατήσουν μία, να έχουν ανθεκτικότητα σε 8,5 ρίχτερ. Μπορείς να κατασκευάσεις και το δικό μου σπίτι εδώ που είμαι το έχω κατασκευάσει για 9 ρίχτερ. Έχω ξοδέψει πολλά χρήματα, έβαλα πάρα πολύ τσιμέντο, πολύ χάλιβα. Ναι. Διότι είμαι σε μια σεισμογενή περιοχή. Εχθές σεισμός, εγώ δεν το κατάλαβα εντελώς. Ναι. Μπορούν, αλλά αυτά είναι θέματα που πρέπει να απασχολήσουν τους ειδικούς. Εγώ είμαι ειδικός και σου λέω,
πάρε το φυσικό σου αέριο, πυρηνική βάση της χημικής βιομηχανίας και προχώρα. Φαρμάκα και τα λοιπά και τα λοιπά. Ελάχιστος και διαφορετικός 50.000 ανθρώπους να δουλεύουν. Όταν κάνεις ένα πυρηνικό εργοστάσιο, πολύ λίγοι δουλεύουν. Λοιπόν, εμείς έχουμε πρόβλημα ανεργίας, υπογενετικότητος, πείνας. Λοιπόν, θέλουμε να τα λύσουμε αυτά. Οι εχθροί του φυσικού αερίου, κύριε καθηγητά, λένε ότι μολύνει το φυσικό αέριο. Είναι αλήθεια αυτό? Και πόσο μολύνει? Κανένα αέριο δεν μολύνει τα νερά. Πέστε το αυτό λιγάκι να το καταλάβουμε. Τι να σας πω. Το γενόμενο διαλυτότητος επιστημονικά είναι απειροελάχιστο. Γιατί τα ψάρια έχουν βράχια για να πάρουν το οξυγόνο? Το είναι πολύ αέριο. Δεν διαλύονται τα αέρια στο νερό. Εάν πάρετε, πείτε μια μπύρα, θα δείτε ότι μέσα σε μισή ώρα θα έχει φύγει όλο το διβλίο του άνθρακου στην ατμόσφαιρα. Όταν είμαστε μικροί, κουνάγαμε τα μπουκάλια για να φύγει. Ναι. Ναι. Λοιπόν, η σαμπάνια, κατευθείαν, ό,τι ανοίξει φεύγει. Το διβλίο του άνθρακου φεύγει. Δεν μένει τίποτε στη θάλασσα. Αυτές είναι αρλούμπες των περιβαλλοντολόγων. Είναι τρομακτική παραπληροφόρηση όμως αυτή, κύριε Φόσκολο. Ναι, ναι. Μα, άμα μπείτε μέσα στα βιβλία της χημίας, φυσικοχημίας και δείτε τις διαλυτότητες, είναι απειροελάχιστες. Εδώ πέρα μας λένε για το μεθάνιο ότι μπορεί να καταστρέψει την οικουμένη. Ξέρετε πόσο μεθάνιο βγάζουν οι οριζόνες στην Ασία? Το υπαρτιμόν ένα πρόβλημα της Ασίας είναι η οριζοκαλλιέργεια. Τι θα πεις στους Κινέζους και στους Ινδούς? Δεν θα φάτε ρύζι? Λοιπόν, ή θα τους πείτε εκεί να μην κλάνουν οι αγελάδες? Γελόμαστε γελί. Λένε ότι η γεωθερμία είναι μια από τις... Ναι, δεν θέλει το ελληνικό κράτος να την αναπτύξει. Η Μήλος έχει, μπορεί όλα τα νησιά του Αιγαίου να πάρουν ρεύμα από τη Μήλο, τζάμπα, για τα επόμενα χίλια χρόνια. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Ναι. 200 μεγαβάτ. Μπορούν να βάλουν εργοστάσια 200 μεγαβάτ. Και να παράγουν και υδρογόνο που θέλουν. Από εκεί μπορεί να το παράγεις. Θα πάμε στο υδρογόνο. Θα πάμε τώρα μέσα στο υδρογόνο. Κοστίζουν πολύ αυτές οι εγκαταστάσεις παραγωγής? Δεν ξέρω, για να είμαι ειλικρινής. Όχι. Κοιτάξτε, με βάση την θερμοδυναμική. Είναι ενεργειακά έκανα να παράγουν. Βάζεις περισσότερη ενέργεια για να πάρεις το υδρογόνο από ότι θα σου δώσει το υδρογόνο. Είναι αντικονομικά ενεργειακά. Αυτό είναι το πρόβλημα με το υδρογόνο δηλαδή, έτσι? Ναι. Κοιτάξτε, επειδή έχω ένα μπόνο στο σπίτος, μήπως μπορώ να διακόψω την... Βεβαίως, βεβαίως. Να σας ευχαριστήσουμε καταρχάς θερμά που είστε μαζί μας. Και καλό σας ταξίδι μεθαύριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε πολύ καλά, κύριε Φόσκολε. Ευχαριστώ. Γεια σας.